και καλό μήνα και για μένα ο μήνας ξεκίνησε φανταστικά, αφού έχω να ολοκληρώσω πάρα πολλές πληρωμές και μου ήρθε μόλις περίοδος. Λοιπόν, εχθές πήγα στα Sephora και βρήκα αυτό εδώ. Πόσο θύμα έχω πέσει, γιατί γενικά δεν χρησιμοποιώ άλλα serums και πράγματα, αλλά το συγκεκριμένο νομίζω ότι μου θύμισε λίγο το Rhode. Και επειδή εγώ θέλω να κάνω σήμερα ένα πάρα πολύ χαλαρό μακιγιάζ, βλέπω που όλες βάζουν το make-up με το serum, οπότε έτσι θα κάνω κι εγώ. Με τον Δημήτρη όποτε πάμε να, όχι τσακωθούμε, ξέρεις, να έχουμε έστω και την παραμικρή διαφωνία, είμαι σε φάση, σταμάτα, έχουμε περάσει πόλεμο, θα το καταφέρουμε κι αυτό. Και φυσικά αναφέρομαι στο γεγονός ότι είχαμε κολλήσει στο Abu Dhabi, που αυτό ήταν το bonding moment μας πραγματικά. Νομίζω ότι αυτό θα είναι το go-to του καλοκαιριού, δίνει ακριβώς αυτό που χρειάζομαι, αποκάλυψη και από χρώμα. Λοιπόν, και πάμε να δοκιμάσουμε το concealer από Yves Saint Laurent, όπως λέγεται. Έχει εδώ και 4... Όπα. Να το. Από κάτω μπορεί να χρειάζεσαι και ακόμα ένα πιο καλυπτικό ίσως concealer, ωστόσο επειδή εγώ πραγματικά βάφομαι κάθε μέρα και δεν μπορώ καθόλου βαριά προϊόντα, νομίζω ότι αυτό το προϊόν είναι... Ναι, η λάμψη που δίνει είναι πάρα πολύ καλή. Και πάμε να δούμε. Πήρα την Huda Beauty, έχω το άλλο το μικρούτσικο και το έχω λατρέψει. Και τώρα την πήρα και σε pressed. Μου είπαν ότι είναι σχεδόν το ίδιο. Απλά εκείνο είναι πάρα πολύ μέση, το βάζω στο necessaire και προφανώς υπάρχει κάποια απώλεια πούδρας. Ρε φίλη Huda, δεν ξέρω τι βάζει μέσα στα προϊόντα της. Δεν έχω πάρει κάτι και να πω ότι δεν είναι value for money. Το βλέπεις πως το έχει κάνει blur. Αλλά καλύπτει πολύ καλύτερα. Είναι σαν να έχω βάλει φίλτρο οριακά. Βλέπεις εδώ και τους πόρους και αυτά και από κάτω έτσι να μην ξεχάσουμε ότι έχω βάλει μια σταγόνα make-up. Θέλω να δοκιμάσω να κάνω υγρό κόντουρο. Εγώ γενικά δεν δούλευα υγρά προϊόντα, αλλά για να τα δουλεύετε όλες κάτι θα ξέρετε. Αχ, είναι αυτή ουσιαστικά η τελευταία εβδομάδα για μένα στη δουλειά και λίγο τη Δευτέρα και την Τρίτη την επόμενη θα δουλέψω και μετά θα ξεκουραστώ. Αν και η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ πιο ξεκούραστη σε σχέση με άλλες χρονιές, γιατί τις τελευταίους 4 μήνες είναι σταθερά και η Μάρα και η Κατερίνα, τα κορίτσια του Cliff Esteem της Θεσσαλονίκης. Οπότε πραγματικά και κάτι να μου συμβεί, δεν έχω το άγχος, γιατί ξέρεις, όταν βλέπεις όλα τα ραντεβού μόνος σου, π.χ. μπορεί να ήμουν στο Abu Dhabi, να κολούσα, οκ. Π.χ. είχα 10 ραντεβού τη μέρα, 5 μέρες δεν θα κάνω ραντεβού, 50 άτομα, 50 ραντεβού, θα έπρεπε μετά να βρω μέρες και ώρες και χρόνο να τα διαχειριστώ. Ενώ τώρα με τα κορίτσια είμαι πολύ καλύτερα. Και είμαι και πολύ τυχερή γιατί τα άτομα αυτά ήρθαν στη ζωή μου. Δηλαδή η Κατερίνα ήρθε να κάνει πρακτική και η Μάρα, εγώ ήξερα τη μαμά της και η μαμά της μου είπε ότι ενδιαφέρεται να έρθει. Και με το που ήρθε απλά άρπαξε την ευκαιρία, μου έδειξε ποια είναι, πόσο πολύ θέλει να δουλέψει μαζί μου, να δουλέψει μαζί μας, τέλος πάντων. Και ναι, από Make Up Forever βάζω αυτό κλασικά για κοψίματα. Γενικά το να έχεις πραγματική ομάδα και συνεργάτες είναι ό,τι καλύτερο. Οριακά κάθε βράδυ λέω στα κορίτσια να φύγουνε και αυτές κάθονται και δουλεύουν περισσότερο. Και πάμε να δοκιμάσουμε το καινούργιο ρουζάκι επίσης που πήρα. Από Yves Saint Laurent, είναι το 93. Βγάζομαι πινέλα οπωσδήποτε. Μου γράψατε κάποιες επιλογές, αλλά για κάποιο λόγο δεν μου γεμίζει τίποτα το μάτι, δεν ξέρω γιατί αισθάνομαι έτσι. Αισθάνομαι ότι είναι όλα από το Shein και απλά έχουν άλλες ετικέτες πάνω. Και δεν είμαι τσιγκούνα σε καμία περίπτωση, είμαι spender, αλλά είμαι spender εκεί που αισθάνομαι ότι αυτό που αγοράζω έχει κάποια αξία. Ωραίο χρώμα. Έβαλα λίγο πιο λευκό φως στο ring light για να το δεις. Όχι, είμαι πάρα πολύ happy, πάω να κάνω και λίγο τα μαλλιά μου. Και όταν δεν θέλω να βάλω κραγιόν, τι κάνω, παίρνω ένα μολύβι καφέ, όποιο πιάσω. Και έχω αυτό εδώ από MUA, το έχω αγαπήσει. Είναι αυτά τα peptides. Τα βάζω έτσι. Αυτά μπλεντάρονται. Και έχω αυτό το έτσι
κάτι στα χείλη. Κλείνω το μακιγιάζ μου συνήθως με MAC Setting Spray, που δεν είναι setting spray, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ πάντα σαν setting spray. Βαριέμαι να το κάνω όλη τη μέρα.